Εκεί τους κατέβασαν και τους έβαλαν σε στρατώνες. There was no bathroom. It was a big circle, and 20,000 people did they think over there, and people were so weak they fell in there, and nobody cared. I looked myself up. How do I look? My face was completely all bones, and I was terrified. And they say I am a walking skeleton. I felt isolated, lonely, forgotten, not knowing the future, not knowing what will happen tomorrow, and why I have to die so young. Ο Τζόρτζ και οι άλλοι αιχμάλωτοι οδηγήθηκαν στα εμπορικά πλοία που είχαν μετατραπεί σε πλοία σκλάβων. Τους μετέφεραν στην πρωτεύουσα του Κολυμά, το Μαγκαντάν. They took us in the hold of the ship. Originally it was cold, you froze to death. And the more people they crammed in there, the more hot it got. 6,000 people were jammed into this. After a while it got so hot, you were almost naked, essentially. 5 days, no water. Everything is quiet in there, even the criminals. We didn't know when we're going to arrive. I was in a complete delirium. Ο Τζόρτζ κατάφερε να φτάσει στο Μαγκαντάν. Άλλοι δεν ήταν τόσο τυχεροί. Το 1933 ένα πλοίο μεταφοράς δούλων κόλλησε στον πάγο. Παγιδεύτηκε εκεί χειμωνιάτικα και χιλιάδες άνθρωποι πέθαναν. Οι φύλακες τάισαν με τα πτώματα τους ζωντανούς ή τα πέταξαν στους πάγους. Τη δεκαετία του 1930 μια σειρά αιχμαλώτων έχτισαν τον εφιάλτη του Κολυμά κάτω από άθλιες συνθήκες. Οι πρώτοι που έφτασαν έχτισαν το Μαγκαντάν και το λιμάνι του. Οι επιζώντες και όσοι ήρθαν αργότερα έχτισαν το δρόμο προς τα ορυχεία. Τον διαβόητο αυτοκινητόδρομο του Κολυμά. Το δρόμο των οστών. Στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο οι αιχμάλωτοι εργάζονταν στα ορυχεία 14 ώρες την ημέρα. Έκανε τόσο κρύο που πάγωνε και το σάλιο τους. Φορούσαν λιωμένα παπούτσια και τζάκετ και πιέζονταν να εργαστούν με απάνθρωπα ωράρια. Αν αποτύγχαναν, οι πενιχρές μερίδες φαγητού μειώνονταν με το επιχείρημα ότι όποιος δεν εργάζεται δεν τρώει. Η διαφυγή ήταν αδύνατη. People would try to escape from places like Kolyma. There would be 3 people, for example, and 2 of them would agree in advance that the third one was food. Ο Τζόρτζ έφτασε στο Μαγκαντάν τέλη της δεκαετίας του 1940, όταν οι συνθήκες ήταν ακόμη άθλιες, αν και είχαν βελτιωθεί. You walk off the ship on a plank and then you walk into the snow. Here the whole 6,000 people just went like mad, started to eat snow. In my nightmares, this overcrowding and the lack of water and search, this is what comes back all the time. Μια καλόψυχη νοσοκόμα με προσωπικό κίνδυνο τον καταχώρησε ως ανίκανο. Αυτή έσωσε τον Τζόρτζ από βέβαιο θάνατο. They never had to go deep in the mines. I tried to find her after I got released, never could. I was working in the factory. Αφού πέρασαν τα 7 χρόνια στα οποία είχε καταδικαστεί, ο Τζόρτζ αφέθηκε ελεύθερος και επέστρεψε στην Ουγγαρία. Τελικά διέφυγε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Σχεδόν 50 χρόνια αργότερα, όταν η Σοβιετική Ένωση κατέρευσε, η ρωσική κυβέρνηση με μια επίσημη επιστολή παραδέχθηκε το σφάλμα της να τον στείλει στη Σιβηρία. Δεν του δόθηκε καμία αποζημίωση. Σήμερα δεν υπάρχουν πολλά στα στρατόπεδα ορυχείων στο Κολυμά. Μόνο ερείπια. Ο χρυσός έχει τελειώσει. Η οικονομία του Μαγκαντάν είναι άσχημη. Πολλοί από τις 135.000 κατοίκους της πόλης είναι εγκαταλειμμένοι. Πολλά από τα στρατόπεδα Γκούλακ του Στάλιν στη Σιβηρία θα παραμείνουν κρυφές πόλεις που κρύβουν σφραγισμένα μερικά από τα μεγαλύτερα μυστικά της Σοβιετικής Ένωσης. Το σοβιετικό καθεστώς αποτύπωσε τον εαυτό του στο πρόσωπο της Σιβηρίας, χτίζοντας πόλεις που ήταν αποκομμένες από τον έξω κόσμο ή πόλεις που η ύπαρξή τους ήταν φυλαγμένο μυστικό. Πολλές χτίστηκαν σε άγονες, παγωμένες και αφιλόξενες τοποθεσίες, είτε για να κρύψουν στρατιωτικά προγράμματα, είτε για να είναι δίπλα σε στρατηγικά αποθέματα μεταλλευμάτων. Places like Canada that have similar climatic and geographic zones, people have tended to concentrate around the southern borders.
There's only a few large cities in really cold areas. In the Soviet period, the government decided there should not be a barrier. What the Soviet Union needed to move towards was an even distribution of population, cities and industry across the whole landmass. Για να επιτευχθούν αυτοί οι στόχοι, το κράτος αποφάσισε τη μαζική μετεγκατάσταση πολιτών. Had it not been for the prison camp system, the Gulag, and then by enticing people out with really high wages and other incentives in the 70s and 80s, you would never have the population profile of Siberia that you see today, with about 40 million people living in this area. To subjugate Siberia to communism, that was really where the mistake was made. Η πόλη Νορίλσκ χτίστηκε τη δεκαετία του 1930 από το τίποτε, ψηλά στον βορρά, εκεί που οι πάγοι δεν λιώνουν ποτέ. Καθώς αυξανόταν η πιθανότητα πολέμου με τον Χίτλερ στα τέλη της δεκαετίας του 30, ο Στάλιν αποφάσισε ότι η νεαρή Σοβιετική Ένωση πρέπει να έχει πόρους σημαντικών μεταλλευμάτων για την κατασκευή όπλων. Όταν ανακαλύφθηκαν πλούσια αποθέματα νικελίου και άλλων μεταλλευμάτων σε απομακρυσμένες, σχεδόν αδιάβατες περιοχές της Αρκτικής Σιβηρίας, ο Στάλιν διέταξε την κατασκευή μιας νέας πόλης για να τα αποσπάσει από την παγωμένη γη, τον Νορίλσκ. 350.000 δούλοι εργάτες μεταφέρθηκαν με το ζόρι εδώ τη δεκαετία του 1930 και του 1940. An incredible display of Stalin's cruelty and resourcefulness. He just arrested all the leading metallurgists he needed from all over Russia and sentenced them to long sentences in Norilsk in the most horrific conditions. But it worked. They did it. It's amazing what he did. And from absolutely nothing in this godforsaken place, they built this industry and they built the tanks and they beat Hitler. Αλλά το τίμημα αυτού του κατορθώματος ήταν 100 με 200.000 θάνατοι. Με τα επιβλητικά του κτίρια, το Νορίλσκ είναι σήμερα μια πόλη της Σοβιετικής εποχής με 230.000 κατοίκους, μια πόλη που πάγωσε στο χρόνο. Λιγότερο από 2.500 χιλιόμετρα από το Βόρειο Πόλο είναι η πιο παγωμένη πόλη του κόσμου. Η θερμοκρασία μπορεί να πέσει στους μείον 25 βαθμούς Κελσίου. Για 3 χειμωνιάτικους μήνες η πόλη δεν βλέπει ποτέ τον ήλιο. Επίσης, έχει την άσχημη φήμη της πιο μολυσμένης πόλης της γης. Τα εργοστάσια της είναι τόσο μολυσμένα που οι εργάτες χρειάζονται ενέσεις οξυγόνου. The ride in from the airport to the city is one of the strangest car rides I've ever taken. It's a kind of a moonscape. And halfway there, there's this huge belching factory that's sending up plumes of filthy smoke. The pollution has been so awful there for so long, trees are literally stunted. Ακόμη και σήμερα το Νορίλσκ παραμένει μια κλειστή πόλη. Όμως, με ακόμη μεγαλύτερη μυστικότητα περιβάλλονται οι πόλεις που κρύβουν το μεγαλύτερο μυστικό της Σοβιετικής Ένωσης. Οι πόλεις που έχτισαν οι Σοβιετικοί στη Σιβηρία για να αναπτύξουν το πυρηνικό τους οπλοστάσιο. Υπήρχαν πόλεις χωρίς ονόματα, πόλεις που δεν εμφανίζονταν στους χάρτες. Σε αυτές αναφέρονταν με αριθμούς ταχυδρομικού γραμματοκιβωτίου, για παράδειγμα Κρασνογιάρσκ 26. Μόνο το 1993 οι αριθμοί των μυστικών πόλεων έγιναν πραγματικά ονόματα. Η μυστική πυρηνική πόλη Κρασνογιάρσκ 26 τώρα ονομάζεται Ζελέζνογκόρσκ. Στο Ζελέζνογκόρσκ ο Στάλιν και ο Χρουτσόφ έχτισαν ένα συγκρότημα 3.500 δωματίων κρυμμένο μέσα σε ένα βουνό από γρανίτη. Εδώ τοποθετήθηκαν 3 τεράστιοι πυρηνικοί αντιδραστήρες. Παρήγαν τόνους πλουτονίου που απαιτούνταν για την κατασκευή 10.000 ατομικών βομβών. Την εποχή του ψυχρού πολέμου η Σοβιετική Ένωση έκρυψε με επιτυχία ακόμη και από τους Αμερικανικούς δορυφόρους αυτό που συνέβαινε σε αυτήν την πόλη της Σιβηρίας, των 100.000 κατοίκων. The Soviet Union was a very secretive state. There was no freedom of mass media, no freedom of information. Μετάφραση Μαριγό Καλπάκη. Αφήγηση Βασίλης Παπαδόπουλος. Τεχνική επιμέλεια Ηλίας Θεοδόσης. Μίξη ήχου Βασίλης Βασιλάκης. Επιμέλεια μεταγλωτισμού, τμήμα υποτιτλισμού μεταγλωτισμού και ελέγχου, διεύθυνσης προγράμματος ΕΡΤ.